Όχι! Κόστος πιο μέσα και No πατάτα, no λεφτά. No πατάτα, no money. Μαλάκα, Δεν μπορώ να τις κάνω. Ρε μαλάκα, φάε ρε μαλάκα. Η μαλάκα είναι κατεψυγμένη, αγάμι σου. Τι θες ρε μαλάκα, αστικό σου τέλος. Έχει άλλο. Μαλάκα, 2 έχεις. Θα τις φάω στο τέλος του ηλίθιου σου πάμε. Αγάμι σου. Περίμενε, το έχω πει εδώ. Να το βάλω στο φυλακή. Πάτε χαρτί ρε μαλάκα. Ωραία μαλάκα, Άντε ρε μαλάκα. Βρικόλαγα με μαλάκα. Δεν έχει ξαναβγεί ακόμα, θα ξεράσει μαλάκες. Θα τον πετώ, αλλιώς όχι. Έλα ρε μαλάκα. Μαλάκα το ξεράσει, πάντα θα γαμίσω. Έχω συγκάσει. Το βίντεο μου, έχεις φόνο. Έχω. Θα χέσεις αύριο και θα βγάλεις μαύρα σκατά θα βγάλεις μαλάκες. Έλα, πάτε πού, μόλι, εντάξει. Όχι ρε μαλάκα, όλα ρε μαλάκα. Καλό είναι. Σου είπα βάλουμε πιπεράκι μέσα, δεν μπορώ. Το στόμα, άνοιξε το στόμα σου λίγο. Σαν τον υπούτσα μαλάκα. Μάθετε μαζί, έχω σκυλού δόντια έχω μαλάκα, κάτσε. Να έχεις μαλάκα, δεν παίρνει λεπτά, δεν λεπτά, δεν θα πάμε μου. 2 ευρώ. Όχι. 2 ευρώ εμείς αν δεν φάσεις Θα πατάτες. τα πάρει, για αυτό που κάθισε να τα πάρει. Αν δεν φάσεις πατάτες σε μείον 1 ευρώ. Θα τα φάει, σου άρε. Θέλει δεν θέλει. Θα μου κρατάς τα αρχίδια, αν δεν φάσεις πατάτες μείον 1 ευρώ. Αναπτήρα. Και τον αναπτήρα, αν φάσεις τον αναπτήρα 10 ευρώ. Κάτω, πιο γκάζι να πεθάνω. Τρώγε ρε μαλάκα. Κάτσε μαλάκα, δεν μας σχέται ρε μαλάκα. Πάρε νύχτα ρε μαλάκα. Τι είναι εκεί μας ρε μαλάκα. Λέγεις ένα με μπιστέκια σου βάζαμε ρε μαλάκα. Άμα μου λέει σκέτο κοιμά σου το γάμι μαλάκα. Όχι, πομό κρέας. Αυτό δεν είναι ίδια. Μα λέξεις μην γίνει πολύ μεγάλο το βίντεο. Πας λίγο διακοπή. Στον Εμπολισία θα περάσουμε ρε μαλάκα. Το μαλάκα δεν γίνεται. Έχεις κατεβάσει. Κατέβασε. Δεν μου πάνε και στο μάκι. Σύνουμε να δοκιμάσω εγώ μια. Έμπειρο 2 ευρώ. Μείον 3 ευρώ. Τι γάμα θέλεις τώρα. Εντάξει, το κάνουμε τσάμπα δηλαδή τώρα. Όχι, κάτσε το φάει ρε μαλάκα. Κάτσε το φάει πρώτα. Τι διακόψτε παιδί ρε μαλάκα. Κάτσε ρε μαλάκα. Όχι, τι λέει ρε μαλάκα. Τι λέει μαλάκα. Όχι ρόλο. Πάτε πάψε, θα έχει Πήγε ρε μαλάκα. Πότε πάψε, Ξέρετε να το στείλω ρε μας το ίντερνετ, άστρο. Ρε μαλάκα, δεν πολύ όμως, Δεν με πας να πάρω. Θα σε φέρω μέχρι το σπίτι σου εγώ. Αυτό πάει για λάνο μαλάκα. Θα πάτε για λάδι. Μαλάκα. Ξέρασε να πεθάνω ρε. Αμαρώνει. Μαλάκα θα πεθάνει ρε μαλάκα αυτός. Για να δω και ξανά ρε. Δεν είμαστε μάρτυρες. Μπουκιά. Είναι αιτίας δηλαδή. Μη σκέφτεται να ρέψουμε τώρα. Σκεφτείτε όμως Ένα ρέψιμο ρε μαλάκα. πώς θα έκανε το φάει. Τι πολλά τη λένε. Να τους φάω το βυζί κι αυτούς. Κανόνιζε μαλάκα.